Καλαμάκι, να. Πού καλαμάκι? Αθήνα ρε μαλάκα, τι να πούνε. Σου μιλάει τώρα ένας πιο μεγαλύτερος που νιώσεις και μένει γύρω στον Αγιάρη, δεν ξέρεις Θεσσαλονίκη και δεν Γιάρη. Και Καλαμάκι να το πούν το ίδιο. Και Σουβλάκι να το πούν το ίδιο. Πετρός. Τώρα συγκρίνεις το σουβλάκι με το καλαμάκι ρε μαλάκα. Ένα σουβλάκι καλαμάκι θέλω. Τι μου λες, Κανόπιτα. Σουβλάκι. Μια γκουρού. Μια γκουρού. Έλα να βάλω άμα. Αυτό είναι πίσω τραβάμε. Δεν ξέρω τόσο Ποιο καλαμάρος από την αλήθεια λέει. Άρα Ελλάδα είναι Αθήνα. Πεντεφτά. Καλά 32 μας στην Αμερική. Και ένα μαζί στα βρήκε. Και δίνω ένα καρπενισιώτη. Ξέρετε, σουβλάκι της Αθήνας. 57. Καταρχάς αύριο θα θυμίσουμε επαναπατρισμό, έτσι. 10 άτομα θα είμαστε, μαλάκα. Τι μου λες τώρα. Ένας θα πήγε για Αγρίνιο, άλλος θα πήγε για Χαλκίδα. Εκεί να δεις κλάμα που θα πάμε. Άλλος θα πήγε για Νιξά. Τώρα φεύγει. Άλλος φεύγει, θα μείνεις. Αυτό πήγε Αθήνα. Ελλάδα, παιδιά, πάω Ελλάδα. Πάει Ελλάδα ο άνθρωπος. Ποιος άλλος έβγαινε, μαλάκα. Πού πάμε ρε μαλάκα, πάμε Ελλάδα εμείς. Πώς Χαλκίδα. Τι να τους απάντα νερά προς πίσω. Πάνε ρε φίλε ακόμα. Άμα δεν πάνε όμως είναι σαν τα δηλησία έτσι και σταματήσει η φλόγα. Πάει, καταστάθηκε, έγινε μπουκ. Όχι βρε παιδιά. Πες αυτό που πεις και έξω ρε μαλάκα. Άκη ρε μαλάκα, τι είπε ρε μαλάκα, πες τα λίγο ρε. Ας τα αρχίδικες και πέτρα πλάκα. Ένα καλαμάκι. Που τα αρχίδηκα εκεί. Τι καλαμάκι, ένα καλαμάκι. Ένα καλαμάκι μαλάκα. Καλαμάκι. Δηλαδή και να βάζεις στο σούπερ μάρκετ να βάζεις καλαμάκια, τι λες, ένα σουβλάκι. Δεν για να κάνεις, λες το καλαμάκι και το τραγικόλα, το πιο τραγικό δεν το λέω. Αντί για πίτα, παραγγέλνουν σάντι. Ποιος το λέει σάντι, γρόβε μαλάκα, σου βλάκα, αγρινιώτη. Ένα πίτα γύρω λες ρε βλάκα. Ρε βλάκα, όταν λες σάντι, όταν λες σάντι. Λύθη, κοιμισμένη, πάνε στα γυράλικα, στα σουβλατζίνικα σας, τι γράφει, ένα καλαμάκι. Καλαμάκι, 1,5 ευρώ καλαμάκι, μαλάκα. Όχι κουκακόλα. Ένα τέταρτο μαλάκα έκανα να σε δώσει σουβλατζίδικο στη Θεσσαλονίκη. Και με χρέωσαν και παραπάνω. Τώρα ένας από εσάς είναι μαλάκα. Ρε φίλε... Άρα επειδή σε ξέρουμε είσαι μαλάκος. Άντε σου λέγα πίτα ρε φίλε γύρω τι σάντουιτς γάμο την κοιτάρα. Σάντουιτς είναι το ψωμάκι γάμο δεν κεράσαι. Άρα φίλε, άμα βάλεις σαλάτα και δύο μαλακές ονομάζεται σάντουιτς στο φαγητό ρε. Δηλαδή κάνεις μέσα το... Άμα βάλεις... Αν βάλεις δύο μαλακές μέσα λέγεται σάντουιτς το φαγητό. Τι πώς το λέω. Ένα σουβλάκι. Ωραία, δηλαδή Ένα σουβλάκι, πίτα έτσι ψωμάκι, ψωμάκι. Πας και ένα σουβλάκι. Πίτα ή ψωμί. Βάζεις ψωμί. Αυτό είναι σάντουιτς φίλε. Όχι Γιάννη Γιαννάκης μωρέ μαλάκα. Τι μου λες τότε Όχι έχει περίπτερο. Ρόφε, βούχο, βούχο. Το σάντουιτς θα Γιάννη ρε βλάνη, Κρήτη πώς το λένε. Κάτσε να πάρουμε και τις βοήθειες της Κρήτης. Στην Κρήτη το κύριο πώς το λέτε ρε. Το σουβλάκι το λέτε καλαμάκι, στην Κρήτη τι σουβλάκι. Πήραμε σουβλάκι για ούτε. Πώς. Ναι. Εδώ δεν καταλάβα να πες σάντουιτς και πείτε πως το λες σουβλάκι και καλαμάκι. Πίτα, τι σάντουιτς πίτα ρε μαλάκα. Το σάντουιτς. Το σάντουιτς, ναι, το σάντουιτς.